Καλησπέρα και εμένα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κόσμο για άλλη μια φορά απέδειξε πώς μπορεί να σπρώξει αυτή την ομάδα και ποια είναι η καλύτερη ομάδα της πόλης. Ποια ομάδα έχει κατεύθυνση και ποια ομάδα παραδοσιακά πρέπει να στηρίζεται από την πόλη. Το παιχνίδι κάποιοι μπορεί να είναι χαμένα για μας. Μετά από την τελευταία ημάδα που πήρα τα παιδιά, η φορά και τη συνέχεια την κανονική διάρκεια πριν την παράταση, στο 3-26, στους 7-8 πόντους θα πάμε καλά. Είπα ότι η ομάδα δεν έχει τελειώσει γιατί αυτή η ομάδα έχει αποδείξει καλύτερα και πέρσι. Αλλά δυστυχώς κάποιοι δεν ήταν για να το ξέρουν. Δεν είχαν μπει στον χώρο καν. Ότι αυτή έχει ψυχικά από θέματα και έχει κατεύθυνση. Όταν δουλεύει σκληρά. Όταν δεν πτωείσαι από τις κατουχίες, από τα εσωτερικά προβλήματα, από τα διοικητικά, για από. Δεν θέλω να τα σκουράσω. Και συνεχίζεις με το ίδιο πάθος, έστω και με λάθη. Όλοι κάνουν λάθη στη ζωή. Αλλά το θέμα είναι να έχεις την ειλικρίνεια να το διορθώνεις. Και έχεις κατεύθυνση στο παιχνίδι σου και δεν παίζεις του λουμούκι, μπορείς να γυρίσεις οποιοδήποτε παιχνίδι.